Δυστυχώς αυτά τα πράγματα πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσουν. Αστυνομία είναι ανύπαρκτη. Αστυνομία είναι ανύπαρκτη. Αστυνομία είναι ανύπαρκτη. Τους λόγους ξέρουν οι ειδικοί. Προστασία δεν μπορεί να υπάρξει. Περιπολικά είναι πάρα πολλά με ένα αστυνομικό μέσα που είναι αδύνατο να μπορέσει να εξυπηρετήσει και να κάνει τη δουλειά του όπως πρέπει, όπως με έχουν πει οι ίδιοι. Κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουν αυτά τα προβλήματα και να προστατευτούν οι πολίτες. Μιλάω με λίγο αγανάκτηση αυτή τη στιγμή, διότι δεν φταίει κανείς σε τίποτα και φοβούμαι ότι κάποια στιγμή θα αναγκαστεί ο κόσμος να πάρει τον νόμο στα χέρια του. Τότε τι μέλη γενέστε. Να πάει να βάλει κάποιος μια κρυφή κάμερα, απαγορεύεται διότι πρέπει να αναφέρεται πινακίδα. Τελικά οι εγκληματίες θα προστατεύονται από τον νόμο. Οι νόμιμοι πολίτες δεν πρέπει να προστατευτούν κάποτε. Λυπούμε πάρα πολύ αυτά τα πράγματα, αλλά οφείλει ο κάθε ένας να αναλάβει τις ευθύνες του, όσο μεγάλος και όσο μικρός κι αν είναι. Διότι δεν μπορεί να μεγαλώνεται μια κοινωνία, νέοι άνθρωποι, με το να λένε ότι έχουν μόνο δικαιώματα. Ο Μητροπολίτης δεν μίλησε για έλλειψη αστυνόμευσης, ο Μητροπολίτης μίλησε για χουλικανισμό. Διάβασα το κείμενο, να μην διαστρεβλώνουμε λοιπόν τα λεγόμενα του Μητροπολίτη, διότι πρέπει να το σεβόμαστε. Αστυνομία είναι ανύπαρκτη. Ο Μητροπολίτης δεν μίλησε για έλλειψη αστυνόμευσης, ο Μητροπολίτης μίλησε για χουλικανισμό. Διάβασα το κείμενο, να μην διαστρεβλώνουμε λοιπόν τα λεγόμενα του Μητροπολίτη, διότι πρέπει να το σεβόμαστε. Αστυνομία είναι ανύπαρκτη. Να μην διαστρεβλώνουμε λοιπόν τα λεγόμενα του Μητροπολίτη, διότι πρέπει να το σεβόμαστε. Αστυνομία είναι ανύπαρκτη. Πρέπει να το σεβόμαστε, διότι πρέπει να το σεβόμαστε.